Λοιπόν, γεια σας παιδιά, είναι το part Sorry. Το part του «Τα λέω να κάλεσε με κατσάνι». Μπες αγάπη μου. What the fuck. Okay. Πώς το περίμενα. Μπες αγάπη μου. Μπέρνα. Good girl. Δεν μπορώ. Good boy. Δεν με αφήνει, κάλεσε με πάλι. Αφιστέρι τον άντρα μου να πει. Α, είσαι 15, βγες! Συγγνώμη. Δεν ήμουν αρκετός. Αφιστέρι τον άντρα μου. Ξανακάλεσα με. Σε ξανακάλεσα. Έχω βαρεθεί να κάνουμε το ίδιο. Επιτέλους. Τι, γιατί δεν είμαι πράσινη. Βάλε. Lime. Το έβαλα. Και δεν έβαλες το πράσινο. Γιατί το έχει άλλος. Κάτσαν. Fuck them. Πάτε καλά πήγαινε κάνω τους. Είσαι. Crewmate. Κι όσοι. Και ο crewmate είμαι. Μαλακάκα. Crewmate. Είμαστε μαζί crewmate. Κατσανίνι, where are you? Γιατί πάμε τόσο αργά. You're bad. Γιατί πάμε τόσο αργά. Δεν ξέρω. Εγώ μαζί μου. Κάτσαν. What? Shut the fuck up. Όφου. Electric toy. Κάτσαν. What the cook? I love you. Έβαλα και ένα 7 κατά λάθος. Αγιέκι μου. Μη το κάνεις. I love you too. Όφου. Κράτσε. Me and Deku can watch you scan. Scan. Όχι scan. Ωραία, τι είπε. Μπρο με βάρεξε και μετά με αγκάλιασε. Αου, γιατί δεν να με κάνω kick. Kick climb out. Leave my husband alone. Θα σε διώξουν και σένα. Спаки Витка. Витка. Okay, but I'm recording. Skip. Motherfucker. Motherfucker. Ίσως ψηφίσουμε εμένα. Είναι μαλάκες. Ναι, πάτσε ένα skip ρε μαλάκα, πάτσε ένα skip. You're safe, baby. Don't even worry about it. You're a boy. Μα γιατί πάμε τόσο αργά. Είσαι μαλάκας. Ρε, όμως μου. Και... Βασικά, ναι. Έλα εδώ. Είμαι γιατί πάω αργά για κάτι. Κάτσε, πάτα το κουμπί και πες. Δεν με αφήνει να γράψω τώρα. Μα δεν με νοιάζει. Όχι, μη! Μη τυχόν και το πατήσεις. Μα γράψε και πες. Α, έπρεπε να πατήσεις. Όχι, δεν το κάνω. Μου σκοτεινιάζει. Εντάξει, το κλείνουμε εδώ, guys. Bye!